Φρεσάρει από εδώ. Ωραία. Φρεσάρουμε να κατέβει βενζίνη. Να έρθει η βενζίνη, ναι. Ωραία. Αυτό μπροστά. Μπροστά η χειρολαβούδα. Αυτό είναι. Τέρμα εδώ σβήνει. Τέρμα σβήνει. εκεί Πατάει ανοίγει. πατάει αυτό και δουλεύει. Το μαχαίρι. Πατάει εκείνο και είναι δουλεύει ασφαλές. έτσι. Εντάξει, Ωραία, πάμε να το ωραία. φορτώσουμε και πάμε να πάρουμε τα χαρτιά σου. Ωραία, ωραία. Εντάξει. Ναι, ναι, πάω.